Θοδωρής ο Τσίκης, ναυπηγός, μηχανολόγος, μηχανικός, ειδικευμένος στο ξύλινο σκάφος. Κάνω αυτή τη δουλειά από μικρή ηλικία μαζί με τον πατέρα μου, σε αυτό εδώ το ναυπηγείο, και συνεχίζω μέχρι σήμερα να ασχολούμαι αποκλειστικά με το ξύλινο σκάφος, κατασκευή και επισκευή ξύλινου σκάφους. Το ναυπηγείο ιδρύθηκε τη δεκαετία του 70 από τον πατέρα μου. Από τότε ασχολείται αποκλειστικά με ξύλινα σκάφη, κάθε μεγέθους και κάθε τύπου. Είμαι ιδιοκτήτης και διαχειριστής του ναυπηγείου, δηλαδή είμαι επικεφαλής εδώ, οπότε έχω όλες τις ευθύνες και τις αποφάσεις. Η δουλειά μου αρέσει πάρα πολύ, γι' αυτό βρίσκομαι εδώ ανελιπώς από παιδική ηλικία, παρότι είναι μια δύσκολη σχετικά δουλειά. Με γεμίζει, είναι δημιουργική και ευχάριστη. Επειδή είναι μια μικρή επιχείρηση και εγώ είμαι ο υπεύθυνος επιχείρησης, ο διαχειριστής, τα καθήκοντά μου ποικίλουν. Δηλαδή χρειάζεται να κάνω, εκτός από το τεχνικό κομμάτι, να ασχολούμαι και με το εμπορικό και με το επιχειρηματικό, με τα υλικά, με τις σχέσεις με το marketing. Κάνω τα πάντα ουσιαστικά. Πόσο θέλεις? 74. Το πιο σημαντικό είναι, όπως και σε κάθε δουλειά βέβαια, να αγαπάς αυτό που κάνεις. Κυρίως χρειάζονται τεχνικές γνώσεις, οι οποίες στο συγκεκριμένο επάγγελμα αποκτώνται μέσα από την ίδια τη δουλειά, δεν έχουμε κάποια εκπαίδευση. Όλοι ξεκινάμε σαν βοηθοί στους μεγαλύτερους τεχνίτες και σιγά σιγά με τα χρόνια εξελισσόμαστε στο επάγγελμά μας. Τώρα εγώ λόγω της θέσης μου, επειδή είμαι επικεφαλής του ναυπηγείου, πρέπει να ασχολούμαι και με τις πωλήσεις και με τις διαπραγματεύσεις, τόσο με τους πελάτες όσο και με τους προμηθευτές. Είναι πολυπίκυλη η συμμετοχή μου. Είναι απαραίτητο να χρησιμοποιούμε σύγχρονα εργαλεία, μεθόδους, υλικά. Αυτό είναι κάτι που το κάναμε πάντα εδώ σε αυτό το ναυπηγείο, γιατί με αυτόν τον τρόπο βελτιώνουμε την ποιότητα, βελτιώνουμε την παραγωγική δυνατότητα, το αποτέλεσμα το αισθητικό, και ίσως και όταν το αποτέλεσμα της δουλειάς μας ικανοποιεί, είναι και πιο όμορφο για μας. Οπότε πάντα χρησιμοποιούμε, πάντα ψάχνουμε να βρίσκουμε νέα πράγματα, είτε υπάρχουν είτε τα σκαρφιζόμαστε εμείς και τα βελτιώνουμε. Ο τρόπος που κρατιέμαι ενήμερος είναι διαβάζοντας. Το επάγγελμα είναι διαρκώς εξελισσόμενο, οι τεχνικές μας, και όταν λέμε σύγχρονο δεν εννοούμε την τελευταία δεκαετία. Οι τεχνικές έχουν αλλάξει εδώ και αρκετές δεκαετίες, τις οποίες ακολουθούμε βήμα-βήμα. Πολύ χρήσιμο εργαλείο είναι το ίντερνετ, γιατί μπορείς να βρεις είτε ψηφιακές εκδόσεις, είτε πολλά βίντεο στα οποία βλέπεις τεχνικές, βλέπεις άλλους συνάδελφους, ας πούμε, ανά τον κόσμο που κάνουν αυτή τη δουλειά και παίρνουμε ιδέες, ανταλλάσσουμε ιδέες με αυτόν τον τρόπο ένας από τον άλλο. Την τέχνη τη διδάσκω μέσα στην ίδια τη δουλειά. Δεν υπάρχει δηλαδή δεν έγινε κάποια εκπαίδευση συγκεκριμένη. Μέσα από τη δουλειά, όπως έχουμε μάθει και εμείς οι παλιότεροι τη δουλειά, σαν βοηθοί, ξεκινώντας σαν βοηθοί δίπλα στους τεχνίτες, το ίδιο συμβαίνει μέχρι σήμερα. Είναι σημαντικό να περνάει η γνώση της ξυλοναυπηγικής από γενιά σε γενιά.
γιατί δεν μπορούν όλα να αποτυπωθούν σε βιβλία και σχέδια. Υπάρχουν κάποιες ιδιαιτερότητες της τέχνης, τις οποίες τις βλέπεις πάνω στην πράξη, απασχολούμενος δίπλα σε έναν έμπειρο τεχνίτη. Είναι ο τρόπος με τον οποίο μαθαίνουμε μέχρι σήμερα. Δεν υπάρχουν μυστικά. Ξεκινάνε όλα από το να έχεις αγάπη για τη δουλειά σου και με αυτόν τον τρόπο να αφοσιώνεσαι σε αυτήν και να παρακολουθείς την εξέλιξή της μέσα στα χρόνια, να βλέπεις πώς το έχει κάνει ο προηγούμενος από σένα ώστε να το βελτιώσεις ή να χρησιμοποιήσεις αυτή τη γνώση. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή μαθητευόμενοι που να κάνουν κάποια πρακτική άσκηση. Υπάρχουν όμως βοηθοί οι οποίοι με τον τρόπο που έλεγα και πριν σιγά σιγά μαθαίνουν τη δουλειά και εξελίσσονται. Στο ναυπηγείο μας ασχολούμαστε κατά αποκλειστικότητα με ξύλινα σκάφη, κάθε τύπου και μεγέθους. Αυτά μπορεί να είναι ελληνικά παραδοσιακά ή κλασικά σκάφη διεθνών τύπων, επίσης ταχύπλοα σκάφη, και ασχολούμαστε με σκάφη που έχουν κατασκευαστεί ή κατασκευάζονται με διάφορες τεχνικές, είτε παραδοσιακές είτε πιο σύγχρονες. Οι τύποι πλοίων με τους οποίους κυρίως δουλεύουμε είναι χαρακτηριστικοί τύποι παραδοσιακών σκαφών που χρησιμοποιούνται σε όλες τις θάλασσες της Ελλάδα. Επιγραμματικά να σας πω ότι είναι το Τρεχαντήρι, το Καραβόσκαρο, το Liberty, το Πέραμα, που είναι και οι 4 βασικότεροι τύποι σκαφών. Η ξυλία που χρησιμοποιούμε είναι είτε εγχώριας προέλευσης είτε εισαγόμενη. Εγχώριας προέλευσης είναι το πεύκο, ο ευκάλυπτος, το κυπαρίσι, ενώ σε εισαγόμενη ξυλία κυρίως χρησιμοποιούμε ιρόκο που προέρχεται από την Αφρική ή τικ που προέρχεται από την Ασία, μαόνι από την Λατινική Αμερική ή μαλακά είδη ξυλίας όπως λέγονται, τα οποία προέρχονται από βόρειες χώρες, Βόρεια Αμερική, Βόρεια Ευρώπη. Είναι σημαντικό να χρησιμοποιούμε μεγάλα μήκη στα ξύλινα σκάφη ώστε να έχουμε πρόσθετη αντοχή. Επίσης είναι πολύ χρήσιμο να βρίσκουμε ξύλα με φυσική καμπυλότητα, κυρίως αυτό το βρίσκουμε στην εγχώρια ξυλία. Και πολύ συχνά πρέπει να τα παραγγείλουμε να υλοτομηθούν με τον τρόπο που εμείς θέλουμε να κοπούν στις διαστάσεις και στις καμπύλες τους. Χρησιμοποιούμε εργαλεία τόσο παραδοσιακά όσο και μοντέρνα, τα οποία είναι τα συνήθη εργαλεία ενός ξυλουργείου. Τα μηχανήματά μας, η πριονοκορδέλα, οι πλάνες, ο ξεχονδριστήρας, και από εκεί πέρα χρησιμοποιούμε πολλά εργαλεία, ηλεκτρικά εργαλεία χειρός και άλλα χειροκίνητα εργαλεία, τα οποία είναι κυρίως παραδοσιακά. Έχουμε εδώ εργαλεία τα οποία μπορεί να είναι και 100 ετών, ας πούμε πολύ παλιά εργαλεία χειροκίνητα. Οι κατασκευαστικές τεχνικές που χρησιμοποιούμε είναι και παραδοσιακές και σύγχρονες. Το πιο σύνηθες είναι σε ένα σκάφος να είναι μεικτή η κατασκευή. Ένα μέρος να είναι με σύγχρονες, ο σκελετός συνήθως με σύγχρονες μεθόδους και το πέτσωμα ή τα παραπέτα του, όπως λέμε, να είναι με πιο παραδοσιακές μεθόδους. Πάντως πρέπει να ακολουθείτε μια λογική βέβαια στα υλικά που χρησιμοποιούνται ώστε να κάνεις αυτήν την μίξη. Η διαδικασία που ακολουθείται για την κατασκευή ενός πλοίου είναι αρχικά ο σχεδιασμός του. Παλαιότερα γινόταν στο χαρτί, σήμερα μπορεί να γίνει και σε έναν υπολογιστή πολύ πιο εύκολα. Μετά μεταφέρεται το σχέδιο αυτό του σκάφους, το κύριο σχέδιο του σκάφους που λέγεται σχέδιο ναυπηγικών γραμμών, μεταφέρεται στην σάλα, στην οποία σχεδιάζεται το σκάφος σε φυσική κλίμακα, σε 1:1. Από αυτό το σχέδιο στη σάλα παίρνουμε μοδέλα, χνάρια,
για τα διάφορα στοιχεία του σκάφους, ξεκινώντας από τα βασικά στοιχεία του σκελετού, και με τα χνάρια αυτά επιλέγουμε το κατάλληλο κομμάτι κάθε φορά ξύλου, ώστε να το κατεργαστούμε και να είναι έτοιμο προς τοποθέτηση στο σκάφος. Ταυτόχρονα με τον σχεδιασμό του σκάφους γίνεται και η επιλογή των διατομών για τα διάφορα στοιχεία της κατασκευής και η παραγγελία της απαραίτητης ξυλίας. Όταν έρθουν τα υλικά στο ναυπηγείο, ελέγχονται για τα μεγέθη τους και κυρίως για τη σωστή τους υγρασία, ότι είναι στην κατάλληλη υγρασία για να χρησιμοποιηθούν. Επόμενο στάδιο είναι το σκάρωμα, όπως λέμε, του σκάφους, δηλαδή είναι η τοποθέτηση του κεντρικού ξύλου της τρόπιδας μαζί με τις απολύξεις του προς την πλώρη και την πρίμνη που λέγονται ποδοστήματα. Στη συνέχεια, επάνω σε αυτή την κεντρική κατασκευή της τρόπιδας τοποθετούνται τα εγκάρσια ενισχυτικά που λέγονται νομής, τα οποία κατασκευάζονται είτε από ξύλα με φυσική καμπυλότητα που είναι η παραδοσιακή τεχνική, είτε από ξύλα που κολλιούνται, λεπτές φέτες ξύλου οι οποίες κολλιούνται πάνω σε καλούπια για να πάρουν την επιθυμητή μορφή. Γίνεται μια προσωρινή στερέωση μεταξύ των κομματιών αυτών και ακολουθεί η εξομάλυνση των γραμμών του σκάφους. Στη συνέχεια τοποθετούνται τα εσωτερικά διαμήκη ενισχυτικά που λέγονται στραγαλιές και το εσωτρόπιο που είναι ένα ξύλο ακριβώς πάνω από την τρόπιδα. Μετά καθορίζεται η γραμμή του καταστρώματος του σκάφους, η οποία είναι πολύ σημαντική για την αισθητική του, και αρχίζει το χτίσιμο του σκελετού του καταστρώματος. Μπαίνουν τα καμάρια, μπαίνουν διάφορα άλλα στοιχεία τα οποία ορίζουν τα ανοίγματα του καταστρώματος, εκεί που θα τοποθετηθούν μετά υπερκατασκευές ή τα μπάρια του ή το μηχανοστάσιό του. Στη συνέχεια γίνεται το εξωτερικό περίβλημα του σκάφους, το πέτσωμα όπως το λέμε, της γάστρας. Μετά έχουμε το πέτσωμα του καταστρώματος και στη συνέχεια αρχίζει η εσωτερική διαρρύθμιση, τα χωρίσματα τα εσωτερικά, τα πατώματα, οι υπερκατασκευές του, μέχρι να ολοκληρωθεί η ξύλινη κατασκευή και μετά αρχίζει ο εξοπλισμός ενός σκάφους. Τα μηχανολογικά του, τα δίκτυα υδραυλικά, ηλεκτρικά, οι βαφές, η αρματοσιά του, τα κατάρτια, τα πανιά. Έχει πολλή δουλειά μέχρι να τελειώσει. Η κατασκευή ενός τυπικού πλοίου χρειάζεται περίπου 1 έτος. Για την κατασκευή οποιοδήποτε στοιχείου του σκάφους, είτε αυτό είναι του σκελετού είτε του πετσώματος, παίρνουμε πρώτα το κατάλληλο μοντέλο, είτε από τη σάλα που είναι το σχέδιο που λέγαμε πριν σε φυσική κλίμακα, είτε κάνοντας μετρήσεις πάνω στο ήδη σκαρωμένο σκάφος. Ακολουθεί η επιλογή του κατάλληλου τεμαχίου ξύλου, τόσο σε διαστάσεις όσο και σε καμπυλότητες. Γίνεται μια αρχική κοπή αυτού του κομματιού ώστε να ελευθερωθούν οι τάσεις που έχει ένα ξύλο, γιατί όταν κόβεις ένα ξύλο αυτό παραμορφώνεται. Οπότε κάνουμε την πρόκοψη, όπως τη λέμε, η οποία αφήνει κάποια περιθώρια διόρθωσης σφάλματος μετά. Το ξύλο πλανίζεται, λιένεται, μετριούνται με ακρίβεια πάλι οι καμπύλες και οι γωνίες του και αρχίζει και ταιριάζεται, όπως λέμε, στο σκάφος. Δηλαδή το παίρνουμε, το τοποθετούμε πάνω στο σκάφος, ελέγχουμε ότι ταιριάζει, είναι ορθό το σχήμα του και οι γωνίες του, και αν είναι σωστό γίνεται μια
βαφή και τοποθετείται, βιδώνεται, καρφώνεται. Αυτό συμβαίνει με κάθε στοιχείο του σκάφους. Για αυτό το σκοπό χρησιμοποιούνται χιλιάδες εργαλεία, από τα βασικά μεγάλα μηχανήματα του ναυπηγείου μέχρι και πολύ ειδικά εργαλεία, τα οποία αρκετές φορές είναι και προσαρμοσμένα από τον κάθε τεχνίτη στα δικά του χέρια. Οι πελάτες του ξύλινου σκάφους είναι διαφόρων τύπων. Υπάρχουν επαγγελματίες ή ιδιώτες, επαγγελματίες που χρησιμοποιούν τα σκάφη τους για τουριστικούς σκοπούς κυρίως. Παλιότερα υπήρχαν και επαγγελματίες αλληλείς, πολύ περισσότεροι μάλλον από ό,τι είναι σήμερα. Υπάρχουν διαφόρων οικονομικών επιπέδων πελάτες, από ανθρώπους οι οποίοι έχουν μία μικρή βάρκα μέχρι άνθρωποι που έχουν πολύ μεγάλες ξύλινες θαλαμιγούς. Μπορώ να πω ότι στα χρόνια λειτουργίας αυτού του ναυπηγείου έχουν περάσει όλων των επιπέδων και τύπων πελάτες. Η βασική ομάδα του ναυπηγείου είναι τέσσερις εργαζόμενοι και εγώ πέμπτος. Είναι μαζί μου την τελευταία πενταετία, θα έλεγα, αλλά συνήθως προσθέτονται και άλλοι, αποχωρούν κάποιοι, κάνουν κάποια άλλη δουλειά και το σύνηθες είναι να μπαίνουν πάντα και κάποιοι μαθητευόμενοι, κάθε χρόνο δηλαδή να μπαίνει και ένας καινούριος στη δουλειά, ο οποίος από βοηθός εξελίσσεται σε τεχνίτης και έτσι μεγαλώνει η ομάδα. Η έβρεση κατάλληλων τεχνητών είναι δύσκολη υπόθεση πια, υπάρχουν πολύ λίγοι. Οπότε στην πράξη αυτό που γίνεται είναι να βρίσκουμε κάποιους που έχουν μία μικρή σχέση με το ξύλο ή έχουν αγάπη για το ξύλο και μέσα από την ίδια τη δουλειά, θητεύοντας εδώ, μαθαίνουν το επάγγελμα. Η ξυλοναυπηγική ως επάγγελμα είναι μία πολύ δημιουργική απασχόληση. Μπορώ να πω ότι έχει και καλές αποδοχές τα τελευταία χρόνια λόγω έλλειψης ειδικευμένων τεχνητών. Αυτό που συμβουλεύω πάντα όποιον νέο έρχεται εδώ είναι να έχει υπομονή σε αυτό που κάνει, γιατί το αποτέλεσμα αργεί να φανεί. Δεν είναι μια παραγωγική διαδικασία που βλέπεις μέσα στο πέρασμα της ημέρας κάτι να ξεκινά από το μηδέν και να ολοκληρώνεται. Η κατασκευή ενός σκάφους, λόγω του χρόνου που απαιτεί, θέλει υπομονή, αλλά στο τέλος σε ανταμείβει. Χρειάζεται να έχουμε τεχνίτες οι οποίοι έχουν γνώση της παραδοσιακής, όπως λέμε, τέχνης, αλλά χρειαζόμαστε και τεχνίτες ή οι ίδιοι αυτοί οι τεχνίτες να μπορούν να εξελίσσονται και σε νέες μεθόδους και να έχουν μια πιο ευρεία γνώση του αντικειμένου. Η ξυλοναυπηγική είναι κομμάτι του ανθρώπινου πολιτισμού από πολύ παλιά, όπως έλεγα, και θα συνεχίσει να είναι, διότι το ξύλινο σκάφος είναι, λόγω της πρώτης ύλης που χρησιμοποιεί, της φυσικής πρώτης ύλης του ξύλου, είναι βιώσιμη. Αυτό αποδεικνύεται από το ότι τα σκάφη κατασκευάζονταν από πολύ παλιά μέχρι σήμερα από αυτό το υλικό, το οποίο είναι φιλικό προς το περιβάλλον, είναι εύκολο να το βρεις, έχεις τη δυνατότητα να αναζωογονείς ένα ξύλινο σκάφος διαρκώς, ώστε να έχει μεγάλη διάρκεια ζωής. Μέχρι τώρα η εκπαίδευση των τεχνητών, τόσο η δική μου όσο και των υπόλοιπων εργαζόμενων ή των συναδέλφων, γίνεται μέσα από την ίδια τη δουλειά. Θεωρώ ότι χρειάζεται κάποιο είδος σχολής.
Αυτό το πράγμα δεν υπάρχει στη χώρα μας, σε άλλες χώρες της Ευρώπης υπάρχει και στην Αμερική, όπου μπορεί ο ενδιαφερόμενος να πάρει βασικές γνώσεις και μετά να έρθει πάνω στην πράξη να εξελιχθεί. Η διδασκαλία νέων τεχνητών στην εποχή μας θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι ευρύτερη, δηλαδή χρειάζεται να δημιουργήσουμε πάλι μια κουλτούρα προς το ξύλινο σκάφος και όχι απλά εργαζόμενους. Ένας επιτυχημένος ξυλοναυπηγός θα πρέπει να διδάσκει την ιστορία του σκάφους, λαογραφία, θα πρέπει να κάνει κάποια εκπαίδευση πρώτα απ' όλα σε μαθηματικά, σε γεωμετρία, να μαθαίνει υπολογιστές, να ξέρει ξένη αγγλική κυρίως ορολογία για να μπορέσει να εργάζεται σωστά. Και ταυτόχρονα να λαμβάνει και μια ναυτική εκπαίδευση, δηλαδή πρέπει να ταξιδέψεις με το πλοίο για να καταλάβεις τι είναι αυτό που φτιάχνεις, τι δυνάμεις δέχεται, τι λειτουργικά, πώς πρέπει να το στήσεις λειτουργικά, έτσι ώστε να ξέρεις για πού προορίζεται αυτό που φτιάχνεις και να μπορείς και να το βελτιώνεις. Ως προς την εκπαίδευση νέων τεχνητών, θεωρώ ότι πρέπει να ακολουθήσουμε μοντέλα που ήδη υπάρχουν σε άλλες χώρες, στην Ευρώπη και στην Αμερική, όπου υπάρχουν συμπράξεις δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Αυτό που μου έρχεται στο μυαλό είναι ότι χρειάζεται μία σύμπραξη του κράτους ή της τοπικής αυτοδιοίκησης με πανεπιστημιακούς φορείς και υπάρχοντα ναυπηγεία. Η προώθηση του επαγγέλματος είναι συνδεδεμένη με την προώθηση του ίδιου του ξύλινου σκάφους, της κουλτούρας του ξύλινου σκάφους. Η αλήθεια είναι ότι την τελευταία δεκαετία παρατηρώ ότι υπάρχει αυξανόμενη ζήτηση για τα ξύλινα σκάφη, είτε για νέες κατασκευές, είτε για αναπαλαιώσεις κάποιων υπαρχόντων σκαφών. Οπότε είναι μια ευκαιρία την οποία ο κλάδος ο δικός μας της ξυλοναυπηγικής θα πρέπει να την αξιοποιήσει σε συνεργασία με τους φορείς οι οποίοι θα εκπαιδεύουν κόσμο ώστε να καλυφθεί αυτή η ζήτηση που υπάρχει για τα ξύλινα σκάφη. Να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε νέες τεχνικές, νέα υλικά, να κάνουμε κατασκευές οι οποίες να μην χρειάζονται τόσο μεγάλη συντήρηση ή τόσο ειδικευμένη συντήρηση όσο το καθαρά παραδοσιακό σκάφος, ώστε αυτό να γίνει πιο ελκυστικό και να διαδοθεί περισσότερο.